Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια καλή γιαγιάκα που πότιζε τα λουλουδάκια της αμέριμνη στο σπίτι της. Ήταν πολύ καλή γιαγιάκα, δεν πείραζε κανέναν. Μια στιγμή όμως εμφανίστηκε ένας χασάπης, ο οποίος πήγαινε στη δουλειά του και αναγκαστικά περνούσε έξω από το σπιτάκι της γριούλας, η οποία πότιζε τα λουλουδάκια. Εντελώς τυχαία η γιαγιάκα έβρεξε κατά λάθος το καλό μας χασάπι. Μα το μουστάκι μου θα σε καθαρίσει! Και χωρίς να χάσει ευκαιρία, ο χασάπης μας επιτίθεται στην κακόμοιρη γιαγιάκα, η οποία ήταν στα τελευταία της. Και πάμε να δούμε τη συνέχεια. Πάτα μου, Νικολόγια! Μα τη βαλούρα μου! Και έσπασε το μπαστούνάκι της καημένης της γιαγιάκας. Ποιο είναι το ηθικό δίδαγμα? Το χασάπι κι αν το βρέχεις, το μπαστούνι σου χαλάς. Πάτα μωρέ!